Την περίοδο του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου συνέβαλαν στην εθνική αντίσταση με ό,τι μέσο κατήχαν. Συγκεκριμένα, ο Νικόλαος Ρεθύμνης, ως πλοίαρχος του πλοίου Χρυσούπολης, έσωσε πάνω από 165 συμμάχους, αφού τους περισυνέλεξε από το ορπιλισμένο πλοίο με κίνδυνο την ίδια του τη ζωή. Επίσης, μαζί με συνεταίρους του από την ατμοπλοεία Κάσου, θα διαθέσουν όλα τα εμπορικά του σκάφη, δηλαδή 14 Liberty, στην υπηρεσία της Ελλάδας. Παράλληλα, ο Μινάς Ρεθύμνης θα καταφέρει το 1941 να σώσει από την Κίμελο δύο εξόριστους αριστερούς, τον Κώστα Καραγιώργη και τη Μαρία Αγριγιαννάκη, και θα φροντίσει ώστε το ζευγάρι να εγκατασταθεί στη Σύρο για όσο χρειαστεί. Η δράση του δεν θα σταματήσει εκεί. Θα λάβει ενεργό ρόλο στην εθνική αντίσταση, στέλνοντας στην εξόριστη ελληνική κυβέρνηση αντίγραφα των γερμανικών ναρκοπαιδείων στην Ελλάδα, καθώς και τις θέσεις των πυροβολίων του λιμανιού της Γένοβας, τα σχέδια των οποίων θα βοηθήσουν στον βομβαρδισμό του Ιταλικού λιμανιού από τους συμμάχους. Ο Ελληνοϊταλικός πόλεμος και η κατοχή θα τον βρουν στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στον Πειραιά, από όπου και θα συνεχίσει τον αντιστασιακό του αγώνα, στέλνοντας πάλι πληροφορίες στους συμμάχους και διοργανώνοντας σαμποτάζ στο επιβατικό πλοίο Έλση Τόγια, που ήταν επιταγμένο για να μεταφέρει ανθρώπους και εμπορεύματα για λογαριασμό των Γερμανών κατακτητών. Τέλος, θα χρηματοδοτήσει και τη διαφυγή Άγγλων και Ελλήνων αξιωματικών στη Μέση Ανατολή.